θέση του θεάτρου στο σχολείο θεωρείται από την πολιτεία ότι έχει αποκατασταθεί. Γιατί υπάρχει αυτό το μάθημα που λέγεται θεατρική αγωγή από την 1η μέχρι την 4η δημοτικού. Όμως το θέατρο, σαν λειτουργήμα και σαν δραστηριότητα στα σχολεία, είναι μια πολύ υποτιμημένη ιστορία, γιατί δεν υπάρχει ποτέ αρκετός χρόνος για να μπορεί μια ομάδα μαθητών να αφιερώσει χρόνο για να κάνει πρόβες για ένα έργο. Επίσης, αν εξαιρέσουμε θεσμούς όπως το Πανελλήνιο Δίκτυο για το Θέατρο στην Εκπαίδευση, που από το 2000 περίπου εστιάζει στο να αποκτήσουν δεξιότητες οι εκπαιδευτικοί για να κάνουν θέατρο με τους μαθητές, είναι πολύ μικρή η σχέση που έχουν οι καλλιτέχνες με ομάδες εφήβων ή και παιδιών, ώστε να μπορεί να δημιουργηθεί ένα σχολικό θέατρο με επαγγελματίες του χώρου, επαγγελματίες σκηνοθέτες που έχουν παιδαγωγική κατάρτιση και επαγγελματίες που μπορούν να διδάξουν τους καθηγητές του σχολείου πώς μπορούν να ψυχώσουν μια ομάδα. Άρα η θέση του θέατρου στο σχολείο είναι απαραίτητη για τη δημιουργία ενεργούς πολίτες, αλλά κατά τη γνώμη μου είναι ακόμα οριακά νηπιακή.